διαβήτης είναι μια νόσος του μεταβολισμού, η οποία οδηγεί σε υψηλά επίπεδα ζαχάρου στο αίμα, είτε λόγω ανεπαρκούς παραγωγής ινσουλίνης είτε επειδή το σώμα δεν ανταποκρίνεται σωστά στην ποσότητα ινσουλίνης που παράγεται. Ο καθιστικός τρόπος ζωής και η κακή διατροφή αποτελούν σημαντικές αιτίες αυτού του προβλήματος υγείας, το οποίο είναι ιδιαίτερα διαδεδομένο σε όλο τον κόσμο τις τελευταίες δεκαετίες. Σύμφωνα με πολυάριθμες μελέτες, σήμερα υπάρχουν πάνω από 382 εκατομμύρια άνθρωποι που υποφέρουν από διαβήτη και ο αριθμός αυτός αυξάνεται. Το συγκεκριμένο πρόβλημα υγείας μπορεί να ελεγχθεί, όμως είναι σημαντικό να τηρείτε τη θεραπευτική αγωγή με αφοσίωση, επειδή πρέπει να αφαιρέσετε από τη διατροφή σας κάθε είδους ζαχαρούχες τροφές που μπορεί να επιδεινώσουν την κατάστασή σας. Η αντιμετώπιση του διαβήτη θα πρέπει να είναι ατομικά προσαρμοσμένη και να χαρακτηρίζεται από συνέπεια, για να εξασφαλιστεί ότι τα επίπεδα του ζαχάρου στο αίμα παραμένουν σταθερά. Αν και χρειάζεστε θεραπευτική αγωγή και παρακολούθηση από το γιατρό σας, μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε μερικές σπιτικές συνταγές που βοηθούν στη ρύθμιση των επιπέδων του ζαχάρου στο αίμα. Μάθετε και ρυθμίστε το ζάχαρο με φυσικό τρόπο. Ρυθμίστε το ζάχαρο στο αίμα μόνο με 2 συστατικά. Σε αυτή τη συνταγή για την αντιμετώπιση του διαβήτη χρησιμοποιούνται μόνο 2 πολύ οικονομικά συστατικά, η κανέλα και το γαρίφαλο. Έχει βρεθεί ότι και τα 2 αυτά συστατικά έχουν θετικά αποτελέσματα για τους διαβητικούς. Η κανέλα για τη ρύθμιση του επίπεδου του ζαχάρου στο αίμα. Σε μια πρόσφατη μελέτη βρέθηκε ότι η κανέλα μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους που πάσχουν από διαβήτη τύπου 2. Οι συμμετέχοντες στη μελέτη κατανάλωναν τακτικά κανέλα και διαπίστωσαν ότι τα επίπεδα του ζαχάρου και της χολυστερίνης στο αίμα τους μειώθηκαν. Φαίνεται ότι η κανέλα βελτιώνει την ικανότητα του σώματος να ρυθμίζει το ζάχαρο στο αίμα και αυξάνει την αποτελεσματικότητα της ινσουλίνης. Η τακτική κατανάλωση κανέλας ενεργοποιεί σημαντικά ένζημα, τα οποία διεγείρουν τους κυταρικούς υποδοχής ώστε να ανταποκρίνονται αποτελεσματικότερα στην παραγωγή ινσουλίνης. Γαρίφαλο για τη ρύθμιση του επίπεδου του ζαχάρου στο αίμα. Το γαρίφαλο αποτελεί ένα δημοφιλές μπαχαρικό σε όλο τον κόσμο, χάρη στο δελεαστικό του άρωμα και την υπέροχη γεύση που δίνει στις συνταγές. Όμως είναι κάτι πολύ περισσότερο από ένα μπαχαρικό. Το γαρίφαλο έχει φαρμακευτικές ιδιότητες, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγεται η ικανότητά του να μειώνει τα υψηλά επίπεδα του ζαχάρου στο αίμα. Το γαρίφαλο είναι ένα μπαχαρικό με μία από τις υψηλότερες περιεκτικότητες σε αντιοξειδωτικές ουσίες, αφού περιέχει 80 mg βιταμίνης στα 100 γραμμάρια, καθώς και β-καροτίνη, βιταμίνη ε, σελήνιο, πίνες, φυτοστερόλες και διάφορα σημαντικά μέταλλα. Πώς ρυθμίζετε το ζάχαρο στο αίμα σας χρησιμοποιώντας κανέλα και γαρίφαλο? Τώρα που σας είπαμε γιατί η κανέλα και το γαρίφαλο μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση των επιπέδων του ζαχάρου στο αίμα, είναι ώρα να μάθετε πώς να φτιάξετε αυτή την αποτελεσματική συνταγή για τον έλεγχο του διαβήτη. Συστατικά: 4 ξυλάκια κανέλας, 60 γραμμάρια γαρίφαλο, 1 λίτρο νερό. Πώς φτιάχνετε? Ανακατέψτε όλα τα συστατικά σε ένα μπολ και βάλτε το μείγμα στο ψυγείο για 4-5 ημέρες. Μετά από αυτό το διάστημα, στραγγίστε και πίνετε το υγρό από μισό φλιτζάνι κάθε μέρα. Παρενέργειες: το ρόφημα αυτό δεν θα πρέπει να καταναλώνεται από όλους τους ανθρώπους, επειδή για μερικούς ίσως υπάρξουν αρνητικές παρενέργειες. Αν έχετε διαβήτη και θέλετε να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή, λάβετε πρώτα υπόψη σας τα εξής. Η κανέλα μπορεί να επιδεινώσει προβλήματα που τυχόν υπάρχουν στο σηκώτη. Η συνταγή αυτή μπορεί να μειώσει σημαντικά τα επίπεδα του ζαχάρου στο αίμα σας, επομένως δείξτε επιπλέον προσοχή αν λαμβάνετε ήδη άλλα φάρμακα ή συμπληρώματα για τον ίδιο σκοπό.
Μερικές ποικιλίες κανέλας περιέχουν ένα συστατικό που μπορεί να μειώσει την ικανότητα του σώματος να πίζει το αίμα. Είναι σημαντικό να αγοράζετε την κανέλα σας από μια αξιόπιστη πηγή, προκειμένου να εξασφαλίζετε η υψηλή της ποιότητα. Αν ο γιατρός σας έχει ήδη διαγνώσει ότι πάσχετε από διαβήτη, είναι σημαντικό να μιλήσετε μαζί του πριν δοκιμάσετε την παραπάνω φυσική συνταγή.